Καλησπέρα, JmC εδώ και συνεπιβάτης με εσείς σε μια νέα περιπέτεια που μόλις ξεκινάει. Σήμερα η περιπέτεια έχει άλλο ένα ταξίδι στο παρελθόν και συγκεκριμένα Οκτώβριο του 2022, τότε που κάναμε πολλά ταξίδια χωρίς το κανάλι, με μια κάμερα στη τσέπη, στο κράνος και βόλτα στην πίστα. Στην πίστα Χανίων Mega Drive, μια πολύ αρκετά μεγάλη πίστα θα έλεγα, ο γύρος της είναι περίπου στο 55-54 εκεί, με 270, βραδινή βόλτα αυτή τη φορά. Και τι λέτε, είμαστε έτοιμοι για μια βραδινή βόλτα στη Mega Drive? Ready, set, go!